Hyundai Accent, το αυτοκίνητο με το οποίο πήγαινες διακοπές κάθε χρόνο και ξερνούσες σαν το γατί στα πίσω καθίσματα μέχρι να βγάλεις τα σωθικά σου. Το Accent λοιπόν είχε έναν κινητήρα 1300 κυβικών, ο οποίος απέδιδε 85 άλογα και μπορούσε να φτάσει στα 100 σε 12,5 δευτερόλεπτα και να πιάσει την τελική ταχύτητα των 165 χιλιόμετρων την ώρα. Υπεραρκετά, καθώς εσύ ακόμα και με τόσα κόντεψες να σκοτωθείς την πρώτη φορά που πήρες το αμάξι. Έκανα βλακεία. Πάλι καλά που δεν χτύπησε κάποιος. Εξωτερικά, κατά τα γούστα μου, ήταν αρκετά τίμιο για τα λεφτά του, αλλά εσωτερικά το Accent δεν είχε κάτι το ιδιαίτερο να προσφέρει και αυτός ήταν ο σκοπός του. Το βασικό του χαρακτηριστικό ήταν η αξιοπιστία και η οικονομία του. Και αν βάλουμε κάτω το PlayStation 2 σου, τα σιδεράκια σου και τις σπουδές σου για να δουλεύεις σήμερα delivery με αφεντικό έναν γκάφρο, το Accent βγήκε πολύ πιο οικονομικό στους γονείς σου σε βάθος χρόνου. Γενικά τα Accent είναι αυτοκίνητα που κυκλοφορούν άνετα ακόμη και σήμερα και θεωρώ πως αν βρεις κάποιο σε καλή κατάσταση θα το πρότεινα σίγουρα για καθημερινό οικονομικό αυτοκίνητο.